Καλημέρα. Ξεκινάμε τη βόλτα μας στη Βιέννη με την παγωμένη Αθηνά. Υγρασία στο 1800%. Πάμε να δούμε πρώτο το ζωολογικό κήπο και βόλτα. Μπορούμε να πάμε και στο Primark μετά, στο εμπορικό κέντρο SES. Καλημέρα. Ήρθαμε για πρωινό λοιπόν. Τώρα θα ξεκινήσει η όλη διαδρομή. Πάμε να δούμε το ζωολογικό κήπο Αθηνά. Οπότε καφεδάκι, φαγητό για να πάρουμε ενέργεια. Και φύγαμε. Ήρθαμε λοιπόν στην Βιέννη την περίοδο των Χριστουγέννων με κύριο σκοπό να δούμε όλα τα μουσεία, τους τουριστικούς προορισμούς της πόλης αλλά και τις χριστουγεννιάτικες αγορές. Από την πρώτη κιόλας βόλτα εντυπωσιαστήκαμε από το πόσο καθαρή είναι η πόλη και πόσο οργανωμένα είναι τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Σχεδόν σε όλες τις μετακινήσεις μέσα στην πόλη δεν χρειάζεται καθόλου να έχεις αυτοκίνητο. Πρώτη μας στάση λοιπόν στην περιοχή Hietzing και στο παλάτι Sandbrunn. Το παλάτι βρίσκεται σε μια τεράστια περιοχή, ένα γιγάντιο πάρκο, το οποίο είναι γεμάτο βοτανικούς κήπους, οι οποίοι είναι εξαιρετικοί και πάρα πολύ καλοπεριποιημένοι. Επίσης, στην ίδια περιοχή, μέσα στο ίδιο πάρκο, υπάρχει και ο ζωολογικός κήπος, ο οποίος είναι εξαιρετικός και πρέπει οπωσδήποτε να τον επισκεφτείτε. Αν έρθετε την άνοιξη ή το καλοκαίρι, θα δείτε ένα πάρκο γεμάτο χρώματα από όλα αυτά τα καλοπιστικά φυτά. Τώρα, την περίοδο του χειμώνα που ήρθαμε εμείς, όλα αυτά προφανώς δεν έχουν άνθη και έχουν καλυφθεί από αυτά τα ειδικά πανιά προκειμένου να προστατευτούν από τον παγετό. Πού έχουμε έρθει? Ζωολογικό κήπο. Και είμαστε έτοιμοι για ξανάγηση. Το εισιτήριο πώς ήταν? 20 ευρώ. Ακριβούτσικο, αλλά έχει ωραίο θέαμα. Πάμε μέσα να θα δούμε. Μπαίνουμε λοιπόν στο ζωολογικό κήπο για να δούμε τα θεάματα. Είναι αρκετά μεγάλος, οπότε θα μας πάρει αρκετή ώρα. Ο ζωολογικός κήπος της Βιέννης ιδρύθηκε το 1752 ως ένα αυτοκρατορικό θηριοτροφείο. Σήμερα αποτελεί τον παλαιότερο ζωολογικό κήπο εν λειτουργία παγκοσμίως. Περνώντας μια πόρτα, βρίσκεσαι στους 28 βαθμούς Κελσίου και 90% σχετική υγρασία. Σε αυτά τα ειδικά διαμορφωμένα κτίρια ευδοκιμούν τροπικά φυτά και φιλοξενούνται ζώα. Κατά την διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, ο ζωολογικός κήπος της Βιέννης υπέστη τεράστιες ζημιές από τους βομβαρδισμούς. Ένας μεγάλος αριθμός ζώων σκοτώθηκε από αυτούς τους βομβαρδισμούς και αναφέρεται ότι το 1945, στο τέλος του πολέμου, είχαν επιβιώσει μόλις 300 ζώα. Παρ' όλα αυτά, ο ζωολογικός κήπος ξαναστήθηκε από την αρχή και μπόρεσε να επιβιώσει μέχρι σήμερα. Το 1914, ο ζωολογικός κήπος φιλοξενούσε 3.470 ζώα και αναφέρεται ότι ήταν ο υψηλότερος αριθμός ζώων που φιλοξενούσε ποτέ ο κήπος αυτός. Σήμερα στον ζωολογικό κήπο της Βιέννης θα βρείτε πάνω από 700 διαφορετικά είδη ζώων. Περπατάμε σε μια κρεμαστή γέφυρα μέσα στο ζωολογικό κήπο. Ο ζωολογικός κήπος είναι απίστευτος. Έχει τα πάντα. Έχει τροπικό δάσος,
όπου είχε 28 βαθμούς και 90% υγρασία. Τώρα έχουμε έρθει σε ένα πολύ ψηλό σημείο που μπορούμε να δούμε αρκετά την Βιέννη από ψηλά, οπότε θα σας δώσω μια γεύση για να δείτε πως είναι. Είναι υπέροχα, να έρθετε οπωσδήποτε. Θα χρειαστείτε πάνω από 4 ώρες προκειμένου να μπορέσετε να γυρίσετε όλο το ζωολογικό κήπο και να δείτε όλα αυτά τα υπέροχα ζώα. Υπάρχουν πάρα πολλές εγκαταστάσεις, η κάθε μία είναι προσαρμοσμένη για το κάθε συγκεκριμένο είδος ζώου με τις δικές τους συνθήκες και αυτό είναι το πραγματικά εντυπωσιακό για τον ζωολογικό κήπο της Βιέννης. Σε πολλές σκηνές θα δείτε ότι η εικόνα είναι λίγο θολή. Η θολή εικόνα συμβαίνει διότι μπαίνοντας μέσα σε αυτούς τους χώρους που έχουν τις ειδικές συνθήκες, από τους 4 με 5 βαθμούς φτάνει στους 28 με 30 βαθμούς και σε υγρασίες που αγγίζουν σχεδόν το 100%. Οπότε η κάμερα θόλωνε συνεχώς, δεν υπήρχε τίποτα που μπορούσαμε να κάνουμε. Είναι εκπληκτικό, πρέπει να έρθετε οπωσδήποτε. Έχει τα πάντα. Καπελοπαρδάλης, τώρα θα δούμε. Είμαστε σε ενιδρία μέσα. Είστε αυτά τα πράγματα. Είμαστε ήδη σχεδόν 4 ώρες μέσα στο ζωολογικό κήπο της Βιέννης και έχουμε πραγματικά δει υπέροχα θεάματα. Είναι ένα μέρος που πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφθείτε, ακόμα και αν σας φαίνεται ακριβό το εισιτήριο, γιατί αξίζει πάρα πολύ. Έχουμε ανέβει πάνω στο λόφο για να δούμε ένα ολόκληρο θέατρο και από ψηλά θέα ένα κομμάτι της πόλης. Έχουμε βγει από το ζωολογικό κήπο τώρα. Το εισιτήριο είναι ημερήσιο, μπορείτε να ξαναμπείτε ό,τι ώρα θέλετε μέσα στο 24ωρο.
και αξίζει πάρα πολύ να πάτε να τα δείτε όλα, παιδιά. Η δεύτερη μέρα ξεκινάει με μία βόλτα στο ιστορικό κέντρο της Βιέννης. Πριν πάμε για πρωινό, κάνουμε μία γρήγορη στάση στο ναό του Καρόλου. Ο ναός κατασκευάστηκε από τον αυτοκράτορα Κάρολο τον Έκτο για την μνήμη των θυμάτων από την Πανόλη. Η αρχιτεκτονική του ναού είναι ιδιαίτερη, καθώς το πρόστογο που έχει ο ναός στο εμπρόστιο μέρος μοιάζει πάρα πολύ με ναό ελληνορωμαϊκής εποχής. Επίσης, μέσα στο ναό δεσπόζει πάρα πολύ το μάρμαρο και το χρυσό χρώμα. Μέσα στο ναό υπάρχει αυτό το σανσέρ, το οποίο μπορεί να σας ανεβάσει ψηλά στον τρούλο, ούτως ώστε να δείτε όλη τη θέα από την πόλη και να βγάλετε φωτογραφίες. Παρ' όλα αυτά, θα πρέπει να πληρώσετε 8 ευρώ εισιτήριο για να ανέβετε μία βόλτα ψηλά στον τρούλο. Κάνουμε μια στάση στο Café Central για πρωινό. Το Café Central ξεκίνησε για πρώτη φορά το 1876. Στο τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου το Café Central κλείνει και ξανανοίγει το 1975, όπου συνεχίζει και τη λειτουργία του μέχρι σήμερα. Επόμενη στάση στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας της Βιέννης. Το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας της Βιέννης βρίσκεται μπροστά στην πλατεία της Μαρίας Θηρεσίας και λειτουργεί από το 1889. Η θεματολογία του είναι τεράστια, καθώς περιλαμβάνει ορυκτά, γεωλογικά, ζωολογικά και ανθρωπολογικά εκθέματα. Στον πρώτο όροφο του κτηρίου βρίσκονται οι αίθουσες ζωολογίας, όπου εκεί μικροί και μεγάλοι μπορούν να θαυμάσουν τον φοβερό κόσμο των ζώων. Επίσης υπάρχει μια αίθουσα με σκελετούς από δεινόσαυρους. Επόμενη στάση στον Καθεδρικό Ναό του Αγίου Στεφάνου. Ο Καθεδρικός Ναός του Αγίου Στεφάνου αποτελεί την έδρα της Μητρόπολης της Βιέννης. Ο ναός είναι χτισμένος πάνω σε ερείπια δύο παλαιότερων ναών, εκ των οποίων ο αρχαιότερος καθαγιάστηκε το 1147. Η Βιέννη είναι ένας ιδανικός προορισμός για χριστουγεννιάτικες διακοπές, καθώς η πόλη γεμίζει χριστουγεννιάτικες αγορές και ο στολισμός είναι πραγματικά υπέροχος.
Την περίοδο των Χριστουγέννων στην πόλη της Βιέννης θα βρείτε δεκάδες διαφορετικές χριστουγεννιάτικες αγορές, από πολύ μικρές μέχρι πολύ μεγάλες. Η μεγαλύτερη από αυτές είναι αυτή που βρίσκεται μπροστά στο Δημαρχείο με 150 περίπτερα. Δυστυχώς ο καιρός μας τα χάλασε την τελευταία μέρα και δεν μπορούσαμε να συνεχίσουμε να κάνουμε εξορμήσεις σε εξωτερικούς χώρους, οπότε προτιμήσαμε να περάσουμε την ημέρα μας πηγαίνοντας στο Μουσείο της Στρατιωτικής Ιστορίας. Το μουσείο φιλοξενεί πολύτιμες συλλογές από την Αυστριακή ιστορία. Στο μουσείο θα βρείτε εκατοντάδες εκθέματα όπως όπλα και σημαίες από τους Οθωμανούς Τούρκους από την επίθεση και την πολιορκία που είχαν κάνει στην πόλη, μέχρι και σύγχρονα αεροπλάνα και οχήματα αλλά και όπλα από τον Πρώτο, Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και την πιο σύγχρονη στρατιωτική ιστορία. Φεύγουμε από τη Βιέννη γεμάτοι όμορφες αναμνήσεις, από τα πολύ όμορφα πάρκα που είδαμε, από τα πάρα πολύ ωραία εστιατόρια που επισκεφθήκαμε, αλλά και το street food που δοκιμάσαμε από τα χριστουγεννιάτικα χωριά, τα πάρα πολύ ενδιαφέροντα μουσεία τα οποία έχουμε δει, όπως επίσης και το πολύ όμορφο χριστουγεννιάτικο κλίμα. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε ένα like και κάντε εγγραφή στο κανάλι μας γιατί βοηθάει πάρα πολύ. Και θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο.